δεν μπορείς να γίνεις άνθρωπος. Γιατί? Ο Πινόκιο πώς έγινε? Στο παραμύθι τον έκανε η καλή νεράιδα. Σωστά. Και εμένα να με κάνει. Αλλά θα της πω να σε κάνει εσένα κούκλα. Και γιατί να με κάνει κούκλα? Γιατί θα σε παίρνω στις παραστάσεις και θα παίζεις το βάτραχο, το καλικάντζαρο, ασχημομούρι. Και εσύ τι θα κάνεις δηλαδή? Εγώ θα υπογράφω αυτόγραφα. Και εσύ γιατί εσύ να υπογράφεις αυτόγραφα? Γιατί είμαι γεννημένος σούπερ στάρ. Σωτήρη, είσαι ψώνιο. Ναι, αλλά το καλύτερο